Παρακολουθώ τη Βανέσα να γλιστράει το κραγιόν στο στόμα της με την ακρίβεια ενός καλλιτέχνη που υπογράφει έναν καμβά, και ένας κρύος τρόμος κατακλείζει το στομάχι μου, η βεβαιότητα ότι πρόκειται να ξεγραφτώ ως η ατάκα του θριάμβου ενός άλλου άντρα. Ετοιμάζεται για άλλη μια βραδιά δικτύωσης στην τεχνολογική της εταιρεία, το είδος όπου αδίστακτα στελέχη προσποιούνται ότι αναλύουν τις αναφορές κερδών ανάμεσα σε σαμπάνιες και τελικάτα ορεκτικά. Το είδος όπου εκείνη βολικά παραλείπει το εσώρουχό της. Μην περιμένεις, David, μουρμουρίζει στην αντανακλασή της, τα μάτια της δεν συναντούν ποτέ τα δικά μου. Αυτό μπορεί να συνεχιστεί. Πολύ αργά. Κουρνιασμένη στην άκρη του king size κρεβατιού μας, σε αυτό το άψογα επιμελημένο προαστιακό καταφύγιο, παρατηρώ τη γυναίκα που παντρεύτηκα πριν από 15 χρόνια να μεταμορφώνεται σε μια ξένη. Το σπίτι εκπέμπει ευημερία, λαμπερή μαρμάρινη πάγκη, γυαλισμένο ξύλο, ένα γκαράζ 3 αυτοκινήτων γεμάτο με σύμβολα κοινωνικής θέσης. Αλλά όλα είναι επικάλυψη, που αντιχούν σαν ένα κούφιο σκηνικό. Σε αυτόν τον θύλακα, η τελειότητα στην επιφάνεια συνήθως καλύπτει την αποσύνθεση από κάτω. Καινούριο φόρεμα, τολμώ, γνωρίζοντας ήδη. Είναι μια κομψή μαύρη θήκη που κοστίζει περισσότερο από ένα μήνα ενοικίου για τους περισσότερους, προσκολλημένη στις καμπύλες της σαν δεύτερο δέρμα. Ο Μάρκους το διάλεξε, λέει αδιάφορα, σαν το αφεντικό της να δωρίζει ρούχα επίπεδου εσωρούχων να είναι ρουτίνα. Είπε ότι έπρεπε να ενσαρκώσω το ρόλο για την απόψινή παρουσίαση. Μάρκους Κέλερμαν, 50 και κάτι διευθύνων σύμβουλος, Silver Fox, οδηγός Bentley, με ένα χαμόγελο που σε κάνει να ψάχνεις για χαμένο περιεχόμενο πορτοφολιού. Έχω συναντηθεί μαζί του 3 φορές σε εταιρικές γκαλά. Κάθε φορά, το βλέμμα του με απέρριπτε σαν τσίχλα στη σόλα του. Ποια παρουσίαση παίζεται στις 9 την Παρασκευή, πιέζω. Γυρίζει, αυτή η γνώριμη λάμψη στα μάτια της ουρλιάζοντας ότι έχω χάσει το νόημα. Αυτή που εκτοξεύει καριέρες, David. Αυτή που χρηματοδοτεί αυτό το παλάτι και το γραφικό σου μικρό εμπορικό χόμπι. Το χόμπι μου, το χαρτοφυλάκι επισκιάζει το μισθό της. Αλλά το απορρίπτω επειδή το ενορχιστρώνω από το σπίτι με αθλητικά παπούτσια, όχι παρελάβνοντας έναν γυάλινο πύργο ντυμένο με 5ψήφιες κλωστές. Μια κόρνα ηχεί έξω, όχι κάποιο σεντάν, αλλά ένα χαμηλό, πολυτελές γουργούρισμα. Αυτό είναι το ασανσέρ μου, λέει, αρπάζοντας το τσαντάκι της. Ούτε φιλί, ούτε «σε αγαπώ», μόνο το έντονο τατουάζ με στιλέτο στο ξύλο και ο αποφασιστικός γδούπος της πόρτας. Από το παράθυρο του επάνω ορόφου, την παρακολουθώ να μπαίνει στην Bentley του Μόρκας, σκύβοντας για ένα φιλί που μπορεί να τον αγγίξει στο μάγουλο ή όχι. Το αυτοκίνητο εξαφανίζεται, αφήνοντας με να έρχομαι σε ακυβέρνητη θέση, μια εισβολέα στη ζωή μου. Σε ένα μυθιστόρημα του King, θα με καταβρόχθιζε το κατοικίδιο της οικογένειας. Εδώ, απλώς με απατάει η γυναίκα μου και ο αφέντης της. Ρίχνω 3 δάχτυλα μπερμπόν και υποχωρώ στο γραφείο μου. Το λάπτοπ της Βανέσα λάμπει στο νησί της κουζίνας, εγκαταλελειμμένο στη μέση του email καθώς τα μαλλιά της στεγνώνουν στον αέρα. Είναι πάντα χαλαρή με την ασφάλεια, το όνομα του σκύλου μας είναι 123. Ράστη 123. Δύσκολα διαπέραστη. Ξέρω καλύτερα από το να κατασκοπεύω, αλλά το ουίσκι ψιθυρίζει πειρασμό, και η βλακεία ακολουθεί. Τα εισερχόμενά της ξεχυλίζουν από εταιρικές σύντριγγες, αλλά τα μηνύματα παγώνουν τις φλέβες μου. Ανταλλαγές με τον Μάρκους, 3 γυναίκες διευθυντές, 2 άνδρες αντιπροέδρους. Δεν υπάρχει τριμηνιαία συζήτηση εδώ. Ανυπομονώ για την αποκλειστική επίδειξη της βραδιάς, έγραψε χθες ο Μάρκους. Βεβαιωθείτε ότι η Τζένιφερ και η Λίζα δίνονται κατάλληλα, ή όχι. Βανέσα, τακτοποιημένα. Ο Ντέιβιντ είναι βυθισμένος στη δουλειά. Άσχετος όπως πάντα. Εμβαθύτερες αναλύσεις αποκαλύπτουν φωτογραφίες που θα προτιμούσα να μην δω, προγράμματα που μου σφίγγουν το στομάχι, ένα πλέγμα συνδέσεων που μυρίζει σύψη. Το χειρότερο, ένα νήμα για μένα. Ο Ντέιβιντ ψάχνει τριγύρω, η Βανέσα στην Κάθριν. Εξουδετέρωσε τον, απαντάει η Κάθριν. Ή θα το κάνουμε. Είναι παγιδευμένος, η περιουσία του είναι κλειδωμένη στις επιλογές μας. Διαζύγιο σημαίνει ένδια. Είναι απόλυτα σωστή. Σε μια έκρηξη ρομαντισμού για νεόνυμφους, συγχώνευσα τα πάντα σε κοινούς λογαριασμούς, με βαρύτητα στις μετοχές της εταιρείας της. Φαινόταν ποιητικό τότε. Τώρα, είναι μια θηλιά. Αλλά η υποτίμηση γεννά ευκαιρίες. Τα απαθανατίζω όλα, στιγμιότυπα οθόνης από μηνύματα, εικόνες, μυστικά. Μετά ψάχνω σε εταιρικά αρχεία, συνδέοντας ονόματα από τις συνομιλίες. Αυτό που εμφανίζεται στην επιφάνεια πυροδοτεί το πρώτο μου γνήσιο χαμόγελο μετά από μήνες. Η κλίκα του Μάρκους δεν ανταλλάσσει απλώς συντρόφους. Χειραγωγεί τις αγορές, κάνει συναλλαγές εμπιστευτικών πληροφοριών, ανταλλάσσει σάρκα για χάρες. Γάτα από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς.
Το τηλέφωνο μου χτυπάει. Βανέσα. Μην περιμένεις. Η προσφορά επεκτείνεται. Συντρίβει στο σπίτι της Κάθριν. Απαντώ. Εντάξει. Κάνω καταιγισμό ιδεών για τολμηρές συναλλαγές. Συναρπαστικές αλλαγές μπροστά. Σιωπή. 3 ώρες αργότερα, στις 2 π.Μ., έχω καταγράψει την αυτοκρατορία τους. Αρκετά στοιχεία για να τους ισοπεδώσω. Αλλά και ένα σχέδιο. Η εκδίκηση δεν είναι ψυχρή. Είναι καυτή, χαοτική, σε μέγεθος θεάματος. Η Βανέσα μπαίνει κρυφά στις 4 το πρωί, μυρίζοντας ξένη κολόνια. Υποθέτει ότι κρυώνω, αλλά εγώ κλείνω το μάτι μου στον ντους της και γλιστράω στο κρεβάτι. Παραγωγική πρόταση, προσποιούμε ότι είμαι ζαλισμένη. Απίστευτα, αναστενάζει. Ύπνος. Αλλά ο ύπνος είναι άγνωστος τώρα. Είμαι ζωντανή. Πρωί, έχει εξαφανιστεί, σημειώνω αναφέροντας ένα καταφύγιο ομαδικής εργασίας. Τηλεφωνώ στον Τζέικ Μόρισον, πρώην αστυνομικό που έγινε αστυνομικός, που εργάζεται από ένα σκληρό μπαρ στο κέντρο της πόλης με ένα υπόγειο. Σε χρειάζομαι. Ποια γεύση, από αυτές που με απελευθερώνουν ή με φυλακίζουν? Το βραχνό γέλιο του, φτιάχνω καφέ. Αυτό θα είναι επικό. Σταματάω στο κατόφλι, επιθεωρώντας το περιποιημένο φρούριο μας. Σύντομα, θα είναι άσχετο. Ελευθερία ηλίθη, σταμάτησα να παίζω την κοροϊδία. Οι νόκαουτ κάνουν καθίσματα ευγενικά. Το τυφλό σημείο της ραφιναρίσματος, δυνατό τζάβα, πιο άγριο ποτό, καθόλου αδιάκριτος. Ο Τζέικ είναι πίσω από το μπαρ, στα μέσα της δεκαετίας του 60, κοντόχοντρο και στιβαρό, με πρόσωπο χαραγμένο από αέναη ευθυμία ανάμεσα σε ουλές. Φαίνεσαι κατεστραμμένος. Το νιώθεις. Σέρνω το τηλέφωνό μου. Γλέντι. Φοράει τα readers, τα scrolls. Το σαγόνι σφίγγει, αλλά το πρόσωπο παραμένει ουδέτερο. 15 λεπτά, χρονολόγιο, 6 μήνες τουλάχιστον. Στόχος, διαζύγιο, αστυνομική, εξόντωση. Ξεγυμνώστε τους, σαν να έπαιζαν μαζί μου. Σερβίρι ουίσκι, καταραμένο το μεσημέρι. Δεσμευμένος, αυτό σε αναδιαμορφώνει. Ήδη αναδιαμορφωμένο. Απλώς το κατέχω. Κουνάει το κεφάλι. Έξυπνο παιχνίδι. Σκάκι, όχι ντάμα. Κρύψε την ταμπλό μέχρι το ματ. 2 ώρες, το Revenge Matrix. Παίκτες, αδυναμίες, μοχλοί, σκελετοί. Ο ιστός του Τζέικ, πρώην με σήμα, δημοσιογράφοι, προγραμματιστές, μεσίτες. Στρατηγική, ενορχίστρωση αυτοπυρπόλησης. Χωρίς δακτυλικά αποτυπώματα. Σχέδιο εξόδου, ένα έξαρση πληροφοριών. 2 σύμμαχοι αντίπαλοι. 3 σπείρουν διχόνια. 4 ανάβουν την κόλαση. Οι μέρες θολώνουν. Παραβλέπω τη ρουτίνα μου. Η Βανέσα είναι αδιάφορη, βυθισμένη σε πρωτοβουλίες. Αναπτύσσω τα μάτια του Τζέικ, κάμερες σπιτιού, που κατηγορούνται για διαρρήξεις, που καλύπτουν το δρόμο, τη βεράντα, τον δρόμο παραλαβής. Τα παρακολουθώ διακριτικά, αναδύονται μοτίβα, το ρετυρέ του Μάρκους, η ελίτ λέσχη, η φωλιά της Κάθριν στην κορυφή του λόφου. Κάθριν Γουόλς, στα μέσα της δεκαετίας των 40, κοφτερή σαν ξηράφι, βετεράνος σε νεοσύστατες επιχειρήσεις, παντρεμένη με υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο δήμαρχο. Αξιοποιεί το χρυσό. Η βόμβα του Μάρκους, η γυναίκα της παίρνει διαζύγιο. Ο Πάι της ισορεύει βρωμιά, υπεράκτιες εταιρείες, παρενόχληση που εκτείνεται σε δεκαετίες. Το ξεκυλιάζει. Μάργαρετ Κέλερμαν, κάτοικος παλατιού, ισορροπημένη, με ατσάλινο πυρήνα. Φτάνουμε οπλισμένοι με φακέλους. Είναι ατάραχη. Σε περίμενα. Το τσάι χύθηκε σαν κουβεντούλα, αλλά παγωμένο. Συμμαχία, αμοιβαία καταστροφή. Το χαμόγελό της, τρόμος φυριλατημένος από την αυτοκρατορία. Γκαλά, διακόψτε το σήμα αρετής του Μάρκους με το ρολό μας. Απόλαυση. Συνέργεια. Η αντιπαράθεση με τη Βανέσα καθυστερούσε. 3 μέρες μετά, μια άλλη πρόταση σε ένα κομψό μπιστρό. Νέο σύνολο, χρηματοδοτούμενο από το Μάρκους, χωρίς εσώρουχα. Βάζω στη τσέπη την πεταμένη δαντέλα, περιουσιακά στοιχεία συλλαλητηρίου. Μαρία, πρώην μοντέλο, χαμελέοντας, νοικιασμένη Μπέντλι.
Μπιστρό, η τάση αποστάζεται. Μπαίνω κοστούμαρισμένη, η Μαρία Λαμπερή. Τραπέζι, Βανέσα, Μάρκους, Κάθριν, 2 συνεργοί. Τα γέλια σβήνουν. Το εστιατόριο σωπαίνει, κέντρο κουτσομπολιού. Βανέσα, ανακοινώνω, η δαντέλα κρέμεται στο πιάτο της. Τα ξέχασα αυτά. Πανδαιμόνιο στη σιωπή. Ντέιβιντ, σφυρίζει, χλωμή προς κατακόκκινη. Γεύμα με τη Μαρία. Συνεργασία στο project. Μαρία, απλωμένο χέρι, θανατηφόρα γοητεία. Γοητευμένη. Ο Ντέιβιντ είναι ενθουσιασμένος. Ο Μάρκους σηκώνεται. Τον καρφώνω στη θέση του. Άκουσα ότι οι προτάσεις σου είναι απτές. Κάθριν, έξοδος. Απολύτως. Βεβαιώθηκα ότι η Βανέσα είναι εξοπλισμένη. Ψήθυρος, διαφοροποιημένες επενδύσεις. Αυγά, καλάθια. Ο τρόμος τρεμοπαίζει, το καταλαβαίνει. Φεύγουμε μέσω ψιθύρων, τηλέφωνα που αναβοσβήνουν. Γίνεται viral μέχρι το σούρουπο. Η Βανέσα φαντάζεται εκείνο το βράδυ. Κοιμάμαι βαθιά. Αυγή, φάκελος. Φωτογραφία, εγώ, ο Τζέικ στο νόκαουτ. Πίσω, σταμάτα ή σε σταματούν. Τζέικ, πρόοδος. Ο φόβος γεννά λάθη. Τα λάθη συσσωρεύονται. Ανακαλύπτουμε άλλους, σημαδεμένους συζύγους, πληροφοριοδότες. Συνέδριο αποθήκης, 6 κάτω από λάμπα, εγώ, ο Τζέικ, 4 επιζώντες των συντριμιών. Τόμ, η σύζυγός του Σάρα απολύθηκε μετά την άρνηση, νοσηλεύτηκε σε ίδρυμα, παίρνει ταξί για τους λογαριασμούς. Ρόμπερτ, πρώην λογιστής, μαυρισμένος μετά την αποκάλυψη, βγάζει ψώνια στα ράφια. Φρανκ, η κόρη του Κέλλη, ασκούμενη, μέντορας, στα 19, οι κατηγορίες διαψεύστηκαν, εκείνη διαλύθηκε. Τζέιμς, ο σύζυγος της Κάθριν, ανίδε η μαριονέτα. Τα έγγραφα εξαπλώνονται, επιχείρηση διαφθοράς, απάτης, εκβιασμού. Σχέδιο, πολυεπίπεδη επίθεση. Διαρροές, δημοσιογράφοι, Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, εχθροί, ανώνυμα. Ταπεινώσεις, εναρκτήρια εκδήλωση. Δημοσιονομική καταστροφή, η απληστία ως όπλο. Αναμέτρηση, προσαρμοσμένα βασανιστήρια. Ανάθεση ρόλων. Έναρξη πρώτης φάσης, διαρροές δεδομένων, ουρές, έρευνες, ερωτήματα. Κρακ, προσλήψεις ασφαλείας, παράνοια. Τυφλό σημείο, εσωτερική διαρροή. Κλίμακα, ενέδρα σε πάρκινγκ. Κατάλληλη κακοποίη. Το ρόπαλο του Τζέικ παρεμβαίνει, κράσιμο καρπού, υποχώρηση. Η κορύφωση της απελπισίας, ψευδή σύλληψη. Κατηγορίες για στημένες υποθέσεις. Το τράβηγμα του Τζέικ αποκαλύπτει τη διαφθορά, η εγγύηση γρήγορη. Πυρηνικά, πλημμύρα πλήρους αποδεικτικών στοιχείων, μέσα ενημέρωσης, ομοσπονδιακές αρχές, δίκτυο. Τα αποθέματα μειώνονται κατά 60%. Έρευνες. Παραιτήσεις. Η ομοβροντία της Μάργαρετ στο δικαστήριο, χρονικό απιστίας, αποκάλυψη εκμετάλλευσης. Η κατάρρευση της Κάθριν, οι κασέτες θάβουν την καμπάνια. Ο Τζέιμς αποσύρεται, παίρνει διαζύγιο, εμφανίζεται ως θύμα. Η Βανέσα εξαφανίζεται, επανεμφανίζει μαρτυρίες διαπραγμάτευσης. Κρατήρες εταιρείας. Εγώ, προφητική διαφοροποίηση, οι αντίπαλοι εκτοξεύονται, εγώ ευημερώ. Κορύφωμα γκαλά, χλειδί αίθουσας χορού. Ομιλίες του Μάρκους με ευσέβεια. Τα φώτα σβήνουν, το μοντάζ μας ξεσπά, ερωτικές συναντήσεις, ανταλλαγές, πλεκτανίες. Χάος. Η Μάργαρετ επιτάσσει, ώρα για την αλήθεια. Χειροπέδες του FBI. Επακόλουθα, ποινές, 15 γοκτώ για επιτήρηση, κατασχέσεις, εκλογές, ανακτήσεις. Εγώ, οκταψήφια αυτοκρατορία, η Μάργαρετ συμβουλεύει, βιβλιοθήκη από το γραφείο της. Καμία μεταμέλεια. Αυτοί έσπηραν, εγώ θέρισα. Οι στάχτες του γέρου ανόητου γέννησαν μια πιο κοφτερή λεπίδα. Η κακία μου ταιριάζει. Ένα χρόνο αργότερα, η πόλη εξακολουθεί να μιλάει για την καλά με χαμηλό, ευλαβικό τόνο, όπως οι άνθρωποι μιλούν για αεροπορικά δυστυχήματα ή βασιλικά σκάνδαλα. Η αίθουσα χορού του Grand View έχει μετονομαστεί σε The Kellerman Room, από ένα νέο ιδιοκτήτη ξενοδοχείου που πιστεύει ότι η ηρωνία πουλάει σαμπάνια.
Δεν γυρίζω ποτέ πίσω. Δεν χρειάζεται. Το υλικό ζει για πάντα στο διαδίκτυο, με χρονική σήμανση, ανατομή, meme. Το παγωμένο πρόσωπο του Μόρκα στο 12:47, το στόμα ανοιχτό, τα μάτια ορθάνυχτα, την ακριβή στιγμή που συνειδητοποιεί ότι η οθόνη πίσω του δεν είναι η τριμηνιαία πλατφόρμα διαφανειών του, έχει προβληθεί 42 εκατομμύρια φορές. Κάποιος το έβαλε σε μουσική τσίρκου. Είναι τάση κάθε Απρίλιο. Πούλησα το σπίτι στα προάστια την εβδομάδα που οριστικοποιήθηκε το διαζύγιο. Η Βανέσα υπέγραψε τα χαρτιά σε έναν διάδρομο δικαστηρίου, με μάτια πρισμένα, μαλλιά τραβηγμένα πίσω σαν μετανοημένη. Δοκίμασε ένα τελευταίο χαρτί. Μπορούμε ακόμα να το φτιάξουμε αυτό, David. Οι άνθρωποι ξαναχτίζουν. Της είπα ότι οι άνθρωποι πρέπει να ξαναχτίζουν μετά από τυφώνες, όχι αφού είσαι ο τυφώνας. Δεν πολέμησε το διακανονισμό. Δεν είχε μείνει τίποτα για να αγωνιστεί. Ο δικαστής της έδωσε το σκύλο. Της έδωσα τη σιωπή με την οποία συνήθιζε να με κοροϊδεύει. Το νέο μέρος είναι στο κέντρο της πόλης, 32ος όροφος, με τζάμια από το δάπεδο μέχρι την οροφή που μετατρέπουν τον ορίζοντα σε κινούμενη ταπετσαρία. Χωρίς μαρμάρινους πάγκους, χωρίς γκαράζ 3 αυτοκινήτων, μόνο καθαρές γραμμές και μια μόνο καρέκλα με θέα στο ποτάμι. Τρώω όρθιος. Κοιμάμαι όταν κλείνουν οι αγορές στο Τόκιο. Η Μάργαρετ στέλνει τριμηνιαίες αναφορές. Έχει μετατρέψει το ρευστοποιημένο σεντούκι μου σε μια ήσυχη αυτοκρατορία που αγοράζει προβληματικές τεχνολογικές πατέντες και τις δίνει στον πλειοδότη. Μιλάμε κάθε Πέμπτη στις 4 και 15 μετά μεσημβρίαν. Με αποκαλεί ακόμα κύριο Τόμψον. Εγώ την αποκαλώ ακόμα κυρία Κέλερμαν. Κάποιες συνήθειες ασβεστώνονται. Το μπαρ του Τζέικ αναβάθμισε την άδεια πώληση συνοπνευματωδών ποτών και έβαλε βελούδινο σκηνή τα Σαββατοκύριακα. Ο υπόγειος δακτύλιος φιλοξενεί τώρα φιλανθρωπικές εκδηλώσεις για παιδιά που βρίσκονται σε κίνδυνο. Προσπάθησε να μου πληρώσει μια αμοιβή για τη δημοσιότητα. Του είπα να αγοράσει καλύτερο καφέ. Η εταιρεία ασφαλείας του τον φυλάει τους μισούς νέους ουρανοξύστες που ανεβαίνουν δυτικά του ποταμού. Ο Ρόμπερτ συμβουλεύει την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς των ΗΠΑ, SEC, για τους ίδιους αλγόριθμους που κάποτε είχε χαρακτηρίσει ως δόλιους. Η κόρη του Φρανκ αποφοίτησε με άριστα στην εγκληματολογική ψυχολογία. Η πτυχιακή της εργασία είχε τίτλο Εταιρική θύρευση και αντιμετώπιση τραύματος. Κανείς μας δεν ανταλλάσσει χριστουγεννιάτικες κάρτες, αλλά γνέφουμε καταφατικά όταν οι δρόμοι μας διασταυρώνονται στο Δημαρχείο ή στο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο. Μας δεσμεύει μια νύχτα που δεν τελείωσε ποτέ πραγματικά. Ο Μάρκους άσκησε έφεση, φυσικά. Χαμένος. Ξανά. Η γνωμοδότηση του Περιφερειακού Δικαστηρίου χρησιμοποίησε τη φράση «Μια σχολική περίπτωση εκβιασμού μεταμφιεσμένη σε εταιρική κουλτούρα» 3 ξεχωριστές φορές. Η Κάθριν δέχτηκε την ένσταση, έβαλε 2 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και τώρα διδάσκει επιχειρηματική ηθική σε μια γυναικεία φυλακή μετά την αποφυλάκησή της. Η ηρωνία δεν ξεχνιέται από τα ταμπλόιντ. Η Βανέσα μετακόμισε σε 3 πολιτείες, άλλαξε το επωνυμό της και, σύμφωνα με το LinkedIn, πουλάει εταιρικό SAS σε εταιρείες logistics μεσαίου επίπεδου. Η φωτογραφία προφίλ της έχει υποστεί επεξεργασία ανωνυμίας. Μου άρεσε μια φορά, μετά την έκαναν like και μετά μπλόκαρε το λογαριασμό. Το κλείσιμο είναι ένα κουμπί διαγραφής. Κάποιες νύχτες προβάλλω το παλιό υλικό σε σίγαση, απλώς για να παρακολουθώ την κλίση της αίθουσας. Ψάχνω για την ακριβή στιγμή που έπεσε κάθε μάσκα. Ο Μάρκους στο 12:47. Η Κάθριν στο 1:12 όταν η δική της φωνή γεμίζει τα ηχεία. Η Βανέσα δεν εμφανίζεται ποτέ στην κάμερα. Ήταν στην τουαλέτα και ξαναέβαζε κραγιόν που δεν θα είχε ποτέ ξανά σημασία. Ζουμάρω στα έξτρα, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, νεότερους αντιπροέδρους, τον υπεύθυνο τροφοδοσίας που ρίχνει έναν δίσκο στο 2 και 3. Όλοι είναι μια δοκιμασία συνενοχής Ρόρσοκ. Ακόμα δεν μπορώ να αποφασίσω αν ο υπεύθυνος τροφοδοσίας ήταν τρομοκρατημένος ή ενθουσιασμένος. Η Μάργαρετ με προσκάλεσε κάποτε στη φυλακή, είπε ότι ο Μάρκους ήθελε να καθαρίσει την ατμόσφαιρα. Αρνήθηκα. Λίγος αέρας είναι τοξικός. Ανταυτού, του έστειλα μια κάρτ ποστάλ με το ποτάμι κατά τη δύση του ηλίου, χωρίς μήνυμα. Θα το καταλάβει. Η πόλη έστησε μια πλάκα έξω από το παιδιατρικό νοσοκομείο, σε αναγνώριση των ανώνυμων δωρητών των οποίων η γενεοδορία διασφάλισε ότι κανένα παιδί δεν περίμενε για φροντίδα. Το ανώνυμο μέρος ήταν ιδέα του Τζέικ. Η δόξα είναι μειονέκτημα. Βγαίνω μερικές φορές ραντεβού. Μια δημοσιογράφο που κάλυψε τη δίκη. Μια δικηγόρο διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας που πιστεύει ότι οι πολεμικές μου ιστορίες είναι προκαταρκτικά. Τίποτα δεν κολλάει. Η οικειότητα απαιτεί εμπιστοσύνη, και η εμπιστοσύνη είναι ένα νόμισμα που ξόδεψα στο 0. Το αισθάνονται, φεύγουν με χάρη.
Δεν κυνηγάω. Την περασμένη εβδομάδα έλαβα ένα γράμμα, βαρύ χαρτόνι, χωρίς διεύθυνση επιστροφής. Μέσα, ένα μόνο τραπουλόχαρτο, η ντάμα σπαθί, εκτύπωση κραγιόν στο πρόσωπο. Στο πίσω μέρος, με το γραφικό χαρακτήρα της Βανέσα, μου έμαθε στο παιχνίδι. Εξαργυρώνω. Καμία απειλή, καμία παράκληση. Απλώς γεγονός. Το έκαψα στον νεροχύτη, παρακολούθησα την πλαστική φούσκα και μαύρισε. Ο ανιχνευτής καπνού δεν χτύπησε καν. Απόψε οι αγορές είναι ήσυχες. Ρίχνω 2 δάχτυλα από το ίδιο μπερμπόν, σηκώνω το ποτήρι στην πόλη από σκούρο γυαλί πέρα από το παράθυρο. Στους ανόητους που νόμιζαν ότι η ιστορία ήταν δική τους. Το ποτάμι συνεχίζει να κινείται. Το ίδιο και εγώ. 2 χρόνια μετά την επομένη της γκαλά, η ντάμα σπαθί φτάνει ξανά. Αυτή τη φορά μπαίνει κάτω από την πόρτα του ρετυρέ στις 3 και 14 π.Μ., ακριβώς τη στιγμή που έσβησαν τα φώτα της αίθουσας χορού εκείνο το βράδυ. Το ίδιο βαρύ ύφασμα, η ίδια πορφυρή εκτύπωση, αλλά το κραγιόν είναι πιο σκούρο, σχεδόν μαύρο. Το πίσω μέρος είναι κενό εκτός από μια μόνο γραμμή στο ίδιο χέρι. Ο δεύτερος γύρος ξεκινά στο νόκαουτ. Μεσάνυχτα. Έλα μόνη. Το κοιτάζω μέχρι που οι λέξεις θολώνουν, και μετά το διπλώνω στο πορτοφόλι μου σαν απόδειξη. Ο Τζέικ περιμένει ήδη όταν μπαίνω στις 11:57. Το μπάρ είναι κλειστό για το κοινό, οι νέων πινακίδες μπύρας είναι χαμηλωμένες, μόνο τα φώτα του δακτυλίου λάμπουν στο υπόγειο. Γυαλίζει ένα ποτήρι που δεν χρειάζεται γυάλισμα. Σκέφτηκα ότι θα εμφανιζόσουν, λέει. Το ήξερες. Έχω τη δική μου πρόσκληση. Διαφορετική κάρτα. Τζόκερ. Το αναποδογυρίζει στο μπαρ. Το πρόσωπο είναι γρατσουνισμένο με ένα κλειδί. Σημαίνει μπαλαντέρ. Σημαίνει μπελάδες. Η πόρτα του υπογείου τρίζει. Βήματα, μετρημένα, ακριβά τακούνια. Η Βανέσα εμφανίζεται στο κάτω σκαλοπάτι, πλαισιωμένη από 2 άντρες με ανθρακή κοστούμια που θα μπορούσαν να είναι οι ίδιοι μπράβοι από το πάρκινγκ, μόνο που είναι μεγαλύτεροι, πιο σκληροί. Είναι πιο αδύνατοι, με μαλλιά κομμένα σε αυστηρό καρέ, φορώντας μια ανθρακή φόρμα που κοστίζει περισσότερο από το πρώτο μου αυτοκίνητο. Η ντάμα σπαθί είναι καρφιτσωμένη στο πέτο της σαν μετάλλιο. David. Η φωνή της είναι η ίδια, αλλά το γέλιο έχει εξαφανιστεί. Πίνεις ακόμα τα φτηνά. Ο Τζέικ δεν κουνιέται. Ο πορτιέρης που συνήθως φυλάει την πόρτα δεν είναι πουθενά. Μόνο εμείς, το δαχτυλίδι και η μυρωδιά του παλιού υδρότα και του νέου χρήματος. Μοιάζει σαν το διάολο, της λέω. Μοιάζεις με άντρα που έκαψε τον κόσμο και ξέχασε να φέρει μόρσμελοους. Βγαίνει στο φως. Πρέπει να μιλήσουμε. Μιλήσουμε, γελάω. Την τελευταία φορά που μιλήσαμε, εξαργύρωνες δικαιώματα προαίρεσης αγοράς μετοχών με το όνομά μου πάνω τους. Αυτή ήταν δουλειά. Αυτό είναι προσωπικό. Δείχνει προς το ring. Ένας γύρος. Εσύ και εγώ. Χωρίς δικηγόρους, χωρίς κάμερες, χωρίς ομοσπονδιακούς. Ο νικητής παίρνει την αφήγηση. Ο Τζέικ μιλάει τελικά. Είσαι εκτός της κατηγορίας βάρους σου, κυρία. Η Βανέσα χαμογελάει και για πρώτη φορά βλέπω τη ζημιά. Μια ουλή που τρέχει από το αριστερό της αυτή μέχρι την άκρη του στόματός της, λεπτή και σκόπιμη. Τατουάζ φυλακής, μάχη με μαχαίρια, δεν εξηγεί. Δεν ρωτάω, λέει. Λέω. Αύριο τα μεσάνυχτα. Να είσαι εδώ, αλλιώς η επόμενη κάρτα πηγαίνει στον εισαγγελέα, τον είπα. Έχω καταθέσεις, ηχογραφήσεις, υπεράκτιους λογαριασμούς που δεν βρήκες ποτέ. Αρκετούς για να σε βάλουν σε ένα κελί δίπλα στο Μάρκους για συνωμοσία εκ των υστέρων. Γυρίζει να φύγει. Μία από τις στολές μένει, ρίχνει μια τσάντα στο χαλάκι. Προσγειώνεται με το βαρύ θόρυβο από μετρητά η τούβλα. Εξοπλισμός προπόνησης, λέει. Ευγενική προσφορά ενός παλιού φίλου. Η τσάντα ανοίγει μόνη της στη μνήμη μου. Μέσα, ένα ζευγάρι γάντια του box, φθαρμένα αλλά καθαρά, και ένα flash drive κολλημένο στην αριστερή μανσέτα. Δεν το αγγίζω. Ο Τζέικ περιμένει μέχρι να ξεθοριάσουν τα τακούνια. Μπλοφάρει. Είναι απελπισμένοι, διορθώνω. Οι απελπισμένοι άνθρωποι δεν μπλοφάρουν. Εκρήγνυνται. Ρίχνει 2 σφινάκια. Δεν χρειάζεται να παλέψεις. Το έκανα ήδη. Αυτή είναι απλώς η ρεβάνς. Τα μεσάνυχτα του αύριο έρχονται πιο γρήγορα από τις καταρρεύσεις της αγοράς. Το νόκαουτ είναι γεμάτο, διέρευσα νέα,
Τα εισιτήρια πωλούνται σε αποκόμματα dark web για πενταψήφιο αριθμό. Το δαχτυλίδι είναι κανονικό, τα σχοινιά καινούρια, ο καμβάς λερωμένος με ιστορία. Ο Τζέικ είναι στη γωνία μου, τυλίγοντας τα χέρια μου σαν να το έχει κάνει 1000 φορές. Ο Τόμι είναι στην ασφάλεια. Ο Ρόμπερτ μεταδίδει ζωντανά σε έναν διακομιστή στην Ισλανδία. Η κόρη του Φρανκ, Κέλι, είναι κοντά στο δαχτυλίδι με μια GoPro και ένα σήμα τύπου. Η Μάργαρετ έστειλε ένα μήνυμα. Σπάσε τη στο σαγόνι, αγάπη μου. Μεταφορικά. Η Βανέσα μπαίνει στη σιωπή και μετά ένα χαμηλό βουητό αναγνώρισης. Έχει δέσει τα χέρια της με ταινία, με τις αρθρώσεις της ουλές. Η ουλή στο πρόσωπό της τραβάει το φως αναστραπή. Δεν υπάρχει πλέον συνοδεία. Μόνο αυτή και η ντάμα μπαστούνι καρφώνουν, λάμποντας. Ο διαιτητής είναι ένας πρώην μεσαίων βαρών που χρωστάει μια χάρη στον Τζέικ. Διαβάζει τους κανόνες αγραφές, 3 γύρι 2 λεπτών, χωρίς χαμηλά χτυπήματα, χωρίς όπλα, TAP stoppage. Το πλήθος, μισή tech bros, μισή old school fight club επιδοκιμάζει με βροντερή φωνή. Κουδούνι. Έρχεται γρήγορα, τρυπήματα σαν σημεία στίξης. Γλιστράω, αντεπιτίθεμαι, νιώθω τον παλιό ρυθμό να επιστρέφει. Ο πρώτος γύρος είναι σκάκι, προσποιήσεις, footwork, δοκιμασία. Είναι πιο δυνατή από όσο θυμάμαι, δυνατή η αυλή της φυλακής. Τη σημαδεύω τα πλευρά. Απαντάει με ένα γάντζο που μου σκίζει το φρύδι. Το αίμα στο στόμα μου έχει γεύση από σέντς και δικαίωση. Ανάμεσα στους γύρους, ο Τζέικ πολεμάει θυμωμένα. Χρησιμοποίησε το. Δεύτερος γύρος, αφήνει το τζαμπ, κάνει break, με το δεξιό overhand που σφυρίζει πάνω από το αυτί μου. Σφίγγομαι, ψιθυρίζω, ακόμα δεν φοράς εσώρουχα. Με γονατίζει στο μυρό, παράνομο, αλλά ο διαιτητής το στοχεί. Κάνουμε break. Χαμογελάει με αίμα στα δόντια της. Τρίτος γύρος, το πλήθος είναι άγριο. Κάνει άλμα, εγώ κάνω pivot, προσγειώνω μια κοντή αριστερή βολή στο σώμα που τη διπλώνει. Λαχανιάζει, συνέρχεται, ορμάει. Ανταλλάσσουμε στο κέντρο, το hook της, το uppercut μου, τον αγκώνα της, το γόνατό μου. Ο διαιτητής προειδοποιεί. Αγνοούμε. Ο χρόνος επιβραδύνεται. Βλέπω την ουλή, την οργή, τη γυναίκα που κάποτε έβαψε τα χείλη της σαν πολεμική μπογιά. Τελευταία 10 δευτερόλεπτα. Ρίχνει μια απελπισμένη θερίστρια. Σκύβω, ανεβαίνω μέσα και οδηγώ μια κοντή, καθαρή δεξιά μέχρι την άκρη του πηγουνιού της. Τα μάτια της γουρλώνουν. Πέφτει, όχι δραματικά, απλώς ξαφνικά, σαν κάποιος να τράβηξε την πρίζα. Ο διαιτητής μετράει. 1, 2, 3. Είναι ξύπνια στις 8, λυκνίζεται, αλλά όρθια. Χτυπάει το κουδούνι. Κλήρωση με βάση την επιβίωση. Συναντιόμαστε στο κέντρο, αναπνέοντας βαριά. Το πλήθος είναι κοφαντικό. Φτύνει αίμα, προσφέρει το γάντι της. Το χτυπάω. Εκεχηρία, ρωτάει. Ποτέ, λέω. Αλλά η ιστορία τελείωσε. Κουνάει καταφατικά, μια φορά, και φεύγει. Καμία συνοδεία, καμία τσάντα, καμία ντάμα μπαστούνι. Μόνο η ουλή και η ηχό των τακουνιών. Αργότερα, στην ησυχία, ο Τζέικ μου δίνει το flash drive από τη τσάντα. Ένα αρχείο, ένα βίντεο. Η Βανέσα, μόνη σε ένα γκρίζο δωμάτιο, μιλάει στην κάμερα. Αν το παρακολουθείς αυτό, έχασα. Ή κέρδισα. Δεν πειράζει. Οι αφηγήσεις είναι καθαρές. Οι καταθέσεις ήταν μυθοπλασία. Χρειαζόμουν να εμφανιστείς, David. Χρειαζόμουν να δεις ότι μπορούσα ακόμα να σε κάνω να τρέμεις. Θεώρησε το τελείωμα. Σταματάει, αγγίζει την ουλή. Ο Μάρκους στέλνει χαιρετισμούς από την αυλή. Λέει ότι επιτέλους έπαιξε στο παιχνίδι σαν άντρας. Η Κάθριν ξαναδιδάσκει. Τα παιδιά την αγαπούν. Κι εγώ, δεν έχω πια τη βασίλισσα κανενός. Το βίντεο τελειώνει. Το σβήνω, σπάω το δίσκο κάτω από τη φτέρνα μου. Ο Τζέικ ρίχνει το τελευταίο μπερμπόν. Νομίζεις ότι θα φύγει? Ήδη λείπει, λέω. Και οι δύο λείπουμε. Έξω, η αυγή ματώνει πάνω από το ποτάμι. Η πόλη ξυπνάει, αγνοώντας ότι μόλις παρακολούθησε τον τελικό γύρο ενός πολέμου που ξεκίνησε σε έναν καθρέφτη με κραγιόν. Περπατάω σπίτι μέσα από άδειους δρόμους, με τα γάντια ακόμα κολλημένα με ταινία, το αίμα στεγνώνει σαν σκουριά. Το ρετυρέ είναι ήσυχο.
Ξετυλίγω τα χέρια μου, πλένω τη μάχη στην αποχέτευση. Στον καθρέφτη, το φρύδι μου είναι σκισμένο, το χείλος μου πρισμένο. Μοιάζω με άντρα που κέρδισε κάτι και έχασε όλα τα άλλα. Σηκώνω το άδειο ποτήρι στην αντανάκλασή μου. Μέχρι το τέλος των συνέχειων. Το ποτάμι συνεχίζει να κινείται. Το ίδιο και εγώ, 3 χρόνια μετά τη ρεβάνς, το νόκαουτ καίγεται. Όχι μεταφορικά. Πραγματικές φλόγες. Μεσάνυχτα Τρίτης, χωρίς κόσμο, χωρίς προγραμματισμένο αγώνα. Ο Τζέικ είναι μόνος του μέσα, αποθεματοποιώντας το νέο ψυγείο μπύρας Craft που τελικά άφησε τα παιδιά να τον πείσουν. Μια μολότοφ περνάει από τον μπροστινό παράθυρο, θρηματίζεται, εξαπλώνεται. Μέχρι να μπουν οι μηχανές, η μπάρα έχει γίνει πυρσός. Ο κρίκος του υπογείου καταραίει στα θεμέλια σαν πυγμάχος που κάνει την τελική μέτρηση. Η ομάδα εμπρισμού βρίσκει την κάρτα σφινωμένη κάτω από τον ιαλοκαθαριστήρα του φορτηγού του Τζέικ, παρκαρισμένο 2 τετράγωνα μακριά. Ντάμα σπαθί, το σχέδιο κραγιόν τώρα μαύρο σαν κάρβουνο. Καμία νότα. Μόνο η κάρτα, μισολιωμένη. Ο Τζέικ με καλεί από ένα τηλεφωνικό θάλαμο έξω από ένα 7-Eleven. Η φωνή του είναι χαλίκι βουτυγμένο στον καπνό. Πήραν τη θέση μου, David. Τι θέση μου? Ακούω το τρέμουλο. Ο άντρας που κάποτε έσπασε τον καρπό ενός μπράβου με ένα Louisville Slugger τρέμει. Είμαι στην επόμενη πτήση. Η πόλη φαίνεται μικρότερη από 30.000 πόδια, σαν κάποιος να τη δίπλωσε στη μέση και να ξέχασε να σιδερώσει την πτυχή. Το νόκαουτ είναι ένα μαυρισμένο κέλυφος όταν προσγειώνομαι. Κίτρινη ταινία, βαν ειδήσεων, λαστιχένιες στολές. Ο Τζέικ στέκεται απέναντι με ένα δανεικό παλτό, κοιτάζοντας τα ερείπια όπως οι στρατιώτες κοιτάζουν τους τάφους. Ο Τόμ είναι εκεί, με τα χέρια σταυρωμένα. Ο Ρόμπερτ κάνει live tweet στη συνέντευξη τύπου του αρχηγού της πυροσβεστικής. Η Κέλλη κινηματογραφεί τα πάντα για τη νέα της σειρά ντοκιμαντέρ, After the Fall. Η Μάργαρετ έστειλε λουλούδια. Μαραίνονται στο πεζοδρόμιο. Ο Τζέικ δεν μιλάει μέχρι να πεθάνει και η τελευταία θράκα. Η ασφάλεια θα καλύψει το κτίριο, λέει. Αλλά τα φαντάσματα, αυτά ήταν δικά μου. Ρωτάω για κάμερες. Δείχνει ένα λιωμένο φακό που κρέμεται από την τέντα σαν νεκρομάτι. Έφυγαν. Ήξεραν που να χτυπήσουν. Περπατάμε στην περίμετρο. Στο σοκάκι πίσω από τον μπαρ, κάποιος έγραψε μια μόνο γραμμή με κόκκινο χρώμα. Κάνε την κίνηση σου, Davey. Δεν υπάρχει υπογραφή. Δεν χρειάζεται. Εκείνο το βράδυ συναντηθήκαμε στην αποθήκη, το ίδιο πτυσσόμενο τραπέζι, η ίδια κρεμαστή λάμπα, αλλά ο αέρας έχει γεύση στάχτης τώρα. Ο Τζέικ εκθέτει τα γεγονότα. Η Μολότοφ ήταν επιταχυντή στρατιωτικής ποιότητας. Η κάρτα της Ντάμα Μπαστούνι κόπηκε από το ίδιο υλικό με τις 2 πρώτες. Ένα τηλέφωνο με καυστήρα χτύπησε έναν πύργο 2 μίλια μακριά στις 12 και 3 π.μ. και μετά εξαφανίστηκε. Ούτε δακτυλικά αποτυπώματα, ούτε DNA, ούτε μάρτυρες. Η εταιρεία ασφαλείας του Τομ έκανε καταγραφή προσώπου σε κάθε κάμερα κυκλοφορίας σε ακτίνα 5 μιλίων. Ένα χτύπημα, μια γυναίκα με φούτερ, με καλυμμένο πρόσωπο, έριχνε κάτι σε ένα γραμματοκιβώτιο στις 11:47 μετά μεσημβρίαν. Ο φάκελος απευθυνόταν σε εμένα, με τη φροντίδα του ρετυρέ. Έφτασε το επόμενο πρωί, μια άλλη ντάμα, αυτή με ένα μικροσκοπικό κλειδί κολλημένο στο πίσω μέρος. Το κλειδί ανοίγει ένα ντουλάπι αποθήκευση σε μια εγκατάσταση αυτοεξυπηρέτησης στη βιομηχανική ανατολική πλευρά. Μονάδα 217. Μέσα, ένα μεταλλικό κουτί στο μέγεθος ενός κουτιού παπουτσιών. Μέσα σε αυτό, μια κασέτα VHS με την ένδειξη David's Vanessa, The Lost Reel. Δεν έχω δει βίντεο εδώ και μια δεκαετία. Ο Τζέικ έχει ένα στο πίσω μέρος του νέου του γραφείου, ένα δωμάτιο χωρίς παράθυρα πάνω από ένα πλυντήριο που μυρίζει χλωρίνη και τύψεις. Το συνδέουμε στην πρίζα. Η οθόνη τρίζει και μετά. Κοκκόδες υλικό. Ένα δωμάτιο μοτέλ, φτηνό λουλουδάτο κάλυμα. Σφραγίδα ημερομηνίας, 6 μήνες μετά την καλά. Η Βανέσα κάθεται στην άκρη του κρεβατιού, με φρέσκια ουλή, μιλώντας σε κάποιον εκτός κάμερας. Η φωνή είναι παραμορφωμένη, αλλά ο ρυθμός είναι οικείος. Βανέσα, νομίζει ότι τελείωσε. Αφήστε τον. Όσο περισσότερο κοιμάται, τόσο πιο βαθιά το θάβουμε. Φόνη, και η φωτιά. Βάνεσα, ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή, ανάβουμε το σπίρτο. Θα έρθει τρέχοντας. Πάντα το κάνουν. Κόβεται στο μαύρο. Έπειτα, μια νέα σκηνή, το νόκαουτ,
πριν από την πυρκαγιά. Κρυφή κάμερα πίσω από τον μπαρ. Ο Τζέικ σερβίρει ποτά, γελώντας με τους τακτικούς θαμώνες. Ένα κόκκινο χ εμφανίζεται στο πρόσωπό του και μετά σβήνει. Η κασέτα τελειώνει με ένα μόνο καρέ παγωμένο. Εγώ βγαίνω από το ασανσέρ του ρετυρέ, χωρίς να συνειδητοποιώ ότι με βιντεοσκοπούν. Η χρονική σήμανση είναι χθες. Ο Τζέικ κλείνει το βίντεο. Το δωμάτιο είναι τόσο ήσυχο που ακούω τα πλυντήρια στεγνοτήρια να χτυπούν σαν καρδιοχτύπια. Δεν έχει τελειώσει ακόμα, λέει. Δεν τελείωσε ποτέ, απαντώ. Περνάμε την επόμενη εβδομάδα γυρίζοντας την πόλη ανάποδα. Τα drones του Τόμ περιπολούν τις στέγες. Ο Ρόμπερτ εντοπίζει την αποθήκη σε μια εταιρεία οβίδων που είναι γεγραμμένη στα νησιά Κέιμαν. Οι επαφές του Κέλλη με τα ντοκιμαντέρ ξεθάβουν παλιά αλληλογραφία φυλακής. Η Βανέσα έγραφε σε κάποιον ονόματι, Q, κάθε μήνα, φροντίζοντας μια ταχυδρομική θηρίδα στο Ρήνο. Η Μάργαρετ πετάει με μια ιδιωτική ομάδα πληροφοριών. Βρίσκουν το μοτέλ από την κασέτα, που έχει κατεδαφιστεί προπολού, αλλά ο υπάλληλος θυμάται μια γυναίκα με μια ουλή που πλήρωσε με μετρητά και ζήτησε το δωμάτιο με τη σπασμένη μηχανή πάγου. Το μονοπάτι στα διέξοδα ενός εμπορευματοκιβωτίου στο λιμάνι, με προγραμματισμένη αποστολή στο Βαλπαραΐσο σε 48 ώρες. Μέσα, τίποτα άλλο παρά μια μονόκλινη καρέκλα και ένας προβολέας που κάνει loop το VHS. Κάποιος έμενε εδώ. Άδειο φαγητό για πακέτο, μια κούνια, ένας τοίχος γεμάτος φωτογραφίες, εγώ, ο Τζέικ, ο Τόμ, ο Ρόμπερτ, η Κέλλη, η Μάργαρετ. Κόκκινα χ πάνω από κάθε πρόσωπο εκτός από το δικό μου. Το δικό μου έχει ένα ερωτηματικό. Στο πάτωμα, μια τελευταία ντάμα μπαστούνι. Αυτό είναι διαφορετικό. Η εκτύπωση κραγιών είναι φρέσκια, ακόμα υγρή. Στο πίσω μέρος, στο χέρι της Βανέσα. Μου έμαθες το παιχνίδι. Σου έμαθα ότι το ταμπλό ήταν μεγαλύτερο. Το μάτι είναι μια πόλη που φλέγεται. Βρες με πριν από τον τελευταίο αγώνα. Ο Τζέικ θέλει να καλέσει τους ομοσπονδιακούς. Του λέω ότι οι ομοσπονδιακοί είναι μέρος του ταμπλό τώρα. Σκοτεινόμαστε. Μετακομίζω.